Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας φτιάξουμε ένα όμορφο κουταλάκι παιχνιδάκι με τη φίλη μου την Αργυρό. Θα χρειαστούμε ένα ξύλινο κουταλάκι. Ναι. Ένα πόμπον, το πήραμε από τον τζάμπο και μπορείτε να το βρείτε και σε βιβλιοπωλείο. Και σύρμα πίπα που το κόψαμε στη μέση και το ενώσαμε και βγήκε έτσι. Και έχουμε βάλει ήδη και ταινία διπλής όψεως. Εδώ έχουμε γραφτεί ήδη το μουτράκι του. Και πάμε να κολλήσουμε τα αυτάκια. Το ένα το κολλήσω εγώ και το άλλο κολλήσω εσύ. Κολλήσε το. Τώρα θα το κολλήσω. Τέλεια. Θα κολλήσεις και το πιγκάκι, θέλεις? Κόλλησε το. Κόλλησε το. Δεν το κολλάω. Γιατί δεν έχουμε πολύ χρόνο γι' αυτό. Και το πομπον. Και είναι έτοιμο. Να το, είναι πολύ χαριτωμένο, πολύ όμορφο και έχω φτιάξει εδώ ήδη. Και σε όσους δεν αρέσει, δεν πειράζει, έχουμε δει και πάρα πολλά χρώματα. Μάλιστα. Τα έχω φτιάξει γύρω στα 30 γιατί θέλουμε να τα κάνουμε εδώ στην τάξη της, στους συμμαθητές και στους δασκάλους. Για τώρα για τη μεγάλη εβδομάδα που έχουμε σε ένα μήνα. Αυτό ήταν το βιντεάκι, παιδιά. Αν σας άρεσε, μπορείτε να κάνετε like, μια εγγραφή και ένα σχόλιο. Τότε το ξαναλέμε.